Χαίρετε, τι μου κάνετε, καλά μου είστε? Λοιπόν, πουλάκια μου γλυκά, σήμερα όπως κατάλαβες από το κλασικό και από το thumbnail και από τον τίτλο και φυσικά από το μοναδικό μου intro, έχουμε μαζί μας Sonos Ace, το οποίο θεωρώ ότι είναι ο killer των AirPods Max. Ξεκινάμε λοιπόν με το unboxing, το οποίο μας κερδίζει με τη μία, γίνεται pop-up ή θήκη μαζί μέσα με τα ακουστικά. Φυσικά μας δίνει και παρελκόμενα μαζί με manual για τις οδηγίες χρήσης. Όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά, τα Sonos προϊόντα τα θεωρώ περιττά τα manual, αλλά η Sonos συνεχίζει και τα βάζει για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Επίσης μας δίνει Type-C σε Type-C για τη φόρτιση. Ναι, Apple κουκλίτσα μου, έχει Type-C. Και επίσης Type-C σε 3,5 audio jack. Περνάμε στη θικούλα, η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη, θα πω εγώ, σε σχέση με άλλους YouTuber που τη βρήκανε άβολη. Ακόμα και το φερμουάρ δεν κολλάει πουθενά. Σας βρίσκω υπερβολικούς όλους με τη θήκη. Θεωρώ το συνδυασμό των ανακυκλώσιμων υλικών μαζί με αυτό το ύφος τύπου μοκέτα, να το πω, πάρα πολύ όμορφο και ωραίο. Η θήκη η άσπρη, μόλις την είδα ξετρελάθηκα και ήταν ένας λόγος που διάλεξα τα λευκά. Είναι πάρα πολύ ωραία και hard. Έχει επίσης ένα pouch εδώ, όπως βλέπεις, το οποίο είναι υπεύθυνο για να αποθηκεύει τα καλώδια τα οποία σου δίνει μέσα στη συσκευασία. Μαγνητικό, παρακαλώ. Και εγώ δεν το θεωρώ μειονέκτημα, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να προσαρμοστούν στο κεφάλι σου με μια κίνηση. Για να τα κλείσεις πρακτικά πρέπει να τα ξαναπροσαρμόσεις στην αρχική τους μορφή. Οκ, δεν με ενδιαφέρει καν. Τώρα, να σου πω εδώ σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό, που ας πούμε για παράδειγμα τα Beats, τα οποία σπάνε και διπλώνουν, δεν μ' αρέσει καθόλου. Δηλαδή, ρε Beats κουκλίτσα μου, κάπου όπα. Αυτό εδώ χωράει και σε μια θήκη, αν δεν πάρω δηλαδή το λάπτοπ μου, χωράει και σε μια θήκη λάπτοπ μέσα στο backpack. Κάνεις ένα έτσι, κλακ, τέλος. Χωράει, το δοκίμασα. Είναι μια χαρά η θήκη, ξεκολλάτε. Πάμε λοιπόν στο κυρίω μας θέμα. Και ξεκινάμε γρήγορα με την ποιότητα κατασκευής. Ποιότητα κατασκευής premium. Δεν έχεις να ανησυχήσεις για δαχτυλιές, γιατί έχει αυτή τη μάτο ωραία υφή, ακού. Έχει αυτό το texture το ωραίο. Το Sonos εδώ πέρα το logo δεν με ενόχλησε καθόλου, γιατί είναι πιο glossy αλλά και ταυτόχρονα διακριτικό. Δεν το θεωρώ μεγάλο το logo, αλλά ούτε πάρα πολύ μικρό, οπότε είναι τόσο όσο και είναι μόνο από τη δεξιά πλευρά, από την άλλη πλευρά δεν έχει. Οπότε είναι ένας τρόπος εξωτερικά να διακρίνεις ότι αυτό είναι το δεξί, και εσωτερικά είναι η διαφοροποίηση στο χρώμα μέσα στα μαγνητικά μαξιλαράκια από vegan leather, όπως και το στεφάνι εδώ. Lightweight στα 312 γραμμάρια, πάλι νικάει τον ανταγωνισμό σε αυτό. Όμορφο, ανετότατο, οριακά δεν καταλαβαίνεις ότι φοράς ακουστικά. Και πάμε στα κουμπάκια, τα οποία ήταν πάρα πολύ ευχάριστη έκπληξη, γιατί είμαι λάτρης των κουμπιών, πραγματικά. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτά τα swipe εδώ που βάζουν άλλες εταιρείες, swipe life, down κτλ. Είναι πολύ μπερδευτικό για μένα, θεωρώ. Και είναι κάτι σίγουρο, ρε παιδάκι μου, θεωρώ ότι το πατάς, είναι ok, εκεί παίζει. Ξεκινάμε με το αριστερό ακουστικό, το οποίο φυσικά εκτός από το button που έχει, το μοναδικό button που έχει και το Type-C για τη φόρτιση. Το πατάς 3 δευτερόλεπτα, ενεργοποιείς τη συσκευή. Το πατάς για 7 δευτερόλεπτα, μπαίνει στο pairing mode και το βρίσκεις στη συσκευή σου. Να σου πω εδώ ότι μπορεί να συνδεθεί με 2 συσκευές και το swipe είναι πραγματικά ακραίο. Το δοκίμασα σε σενάριο από Windows μηχάνημα σε iPhone και ήταν τύπου ακούω μουσική από browser στο YouTube και λαμβάνω τηλέφωνο και κάνω ένα κλακ, και με το που κάνω κλακ μπήκε κατευθείαν. Δεν το σκέφτηκε. Δηλαδή ήτανε. Λέω, what, τόσο γρήγορα. Επίσης το δοκίμασα και σε Mac κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή τα φοράγα, έκανα μοντάζ, χτυπάει το τηλέφωνο, ανοίγω, έπαιξαν. Ακραίο, ακαριαίο, τέλειο. Στο δεξί ακουστικό βλέπουμε παραπάνω κουμπάκια. Μην φανταστείς πολλά. 2. Ξεκινάμε με ένα content key, όπως μας το αναφέρει και η Sonos, και το button για το aware mode και για το active noise cancelling mode. Οπότε εδώ πατώντας το ενεργοποιείς το active noise cancellation, εδώ το aware mode, το οποίο είναι απίστευτο, τρελό, θεϊκό, έμεινα έτσι. Πάμε στο content button, το οποίο στην ουσία είναι και button και slider. Button, μία φορά play, παύση. Μία φορά απαντάς στην κλίση,
σβήνει την κλίση. Πάνω μία φορά ανεβαίνει λίγο το ποσοστό της φωνής. Κάτω μία φορά κατεβαίνει λίγο το ποσοστό της φωνής. Γράφτε μου κάτω στα σχόλια εδώ στο YouTube, κάντε και subscribe και like, ακολουθήστε με και TikTok και Instagram, όπως και το damkalidis.gr, όπως και τη Sonos, παρακαλώ. Και θα ήθελα να δώσεις προσοχή εδώ, αυτό που θα σου πω, όταν το πατάς παρατεταμένα, παιδιά, ακραία το volume πάει μπαμ πάνω και ακραία το volume πάει μπαμ κάτω. Είναι πάρα πολύ πρακτικό. Και κάτι τελευταίο για την εξωτερική εμφάνιση, να σου πω εδώ ότι το βάθος των ear caps με μέσα στους drivers ήταν για εμένα πάρα πολύ ιδανικό. Θεωρώ ότι σε μετριομεγάλα αυτιά και όχι τόσο πεταχτά είναι μια χαρά. Δεν ακουμπάω, δηλαδή φανταστείτε το πιέζω και δεν ακουμπάω μέσα στο αυτί μου. Και επίσης, όπως βλέπεις εδώ πέρα, έχει ένα πάρα πολύ ελαστικό band, το οποίο είναι απίστευτο, και η λεπτομέρεια που κάνει τον πρωταθλητή είναι αυτά τα stainless steel μπράτσα, τα οποία με στα δίνει τόσο smooth, τόσο soft μετάβαση, και είναι πάρα πολύ εύκολο είτε να προσαρμοστούν για να μπει στη θήκη προς τα μέσα, είτε για να προσαρμοστούν στο κεφάλι σου. Κοίτα. Τέλος, αυτό ήταν. Τι? Δεν ακούω. Φοράω τα Sonos Ace. Και περνάμε σε αυτό που ήθελες πάντα να ακούσεις αυτό το βίντεο, στην απόδοση των συγκεκριμένων ακουστικών. Επειδή είχα την τύχη να δοκιμάσω και AirPods Max και Sony και Bose σε διάφορα στάδια, δηλαδή τώρα πίστευα ότι τα AirPods Max, παρόλο που έχουν βγει εδώ και 3,5-4 χρόνια, έχουν τον θρόνο σε πολλά. Ξεγελάστηκα. Ναι. Φορώντας τα, καταρρίφθηκαν πάρα πολλά πραγματάκια. Ένα από αυτά ήταν το Transparency Mode, που εδώ η Sonos το λέει Aware Mode. Να σου πω εδώ ότι οι υψηλές ήταν πάρα πολύ καλές. Το volume, η ένταση που σου δίνει το ακουστικό ήταν τόσο όσο. Το μπάσο, δηλαδή οι χαμηλές συχνότητες, ήταν μεστές, ωραίες μπασάτες, που εγώ έχω και μια προτίμηση πιο πολύ προς τον μπάσο, δηλαδή να το γιώνει πιο πολύ το χώρο. Οι μεσαίες ήταν ελάχιστα αδύναμες, έως, τι να σου πω τώρα ρε παιδάκι μου, πρέπει να είσαι πολύ καλό αυτή για να κάτσεις να πεις αυτά τα πράγματα. Το δοκίμασα αρκετά, το πίεσα αρκετά σε πολλές καταστάσεις, θα σου πω, και ήταν πάρα πολύ ωραία η αίσθηση της μουσικής που σου δίνει, μαζί με το Spatial Audio, που είναι η εμπειρία, εντάξει, φοβερή, κουνιώντας το κεφάλι. Εμένα, φανταστείτε, ακόμα και στα AirPods Pro το έχω ενεργοποιημένο. Και εδώ η εμπειρία ήταν μαγευτική, σε συνδυασμό με τον Dolby Atmos, με την εναλλαγή, με την ηχόμπαρα που μπορείς να κάνεις για να μην ενοχλείς τον άλλον. Άλλο ένα χαρακτηριστικό επίσης πάρα πολύ ωραίο. Θεωρώ ότι η απόδοση των συγκεκριμένων ακουστικών όσον αφορά τον ήχο, που έχει να κάνει με τους 40 mm οδηγούς που διαθέτει αυτό εδώ το θηρίο, ήταν πάρα πολύ καλή. Μια πάρα πολύ ωραία τσακπινιά η συγκεκριμένη συσκευή, μαζί σε συνδυασμό με την καινούργια εφαρμογή της Sonos, που είναι Simple as That, τελεία και παύλα, σου δίνει αυτά που χρειάζεται το ακουστικό, και εδώ βλέπεις τα ακουστικά. Σου αναφέρει το όνομα, το status της μπαταρίας, αν το noise cancellation έχει το aware mode ή το active noise cancellation, αν το κάνεις off, το EQ που βλέπεις. Μπορείς να διαμορφώσεις είτε τα μπάσα πιο πολύ, είτε τα πρίμα πιο πολύ, είτε την ισορροπία αριστερό-δεξιό. Εγώ έχω ενεργοποιήσει και το loudness, που κάνει λίγο τα μπάσα και τις ψηλές πιο ωραίες. Το βλέπεις. Simplicity. Δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο, θεωρώ. Αυτό που θα ήθελα να δω ίσως είναι προφίλ έτοιμα, τα οποία μπορεί να σου δίνουν παραπάνω μπάσο, δηλαδή περισσότερο equalizer, να μου δίνεις λίγο τη δυνατότητα να έχω ένα μικρό τυράκι, ρε παιδί μου, σε επόμενη αναβάθμιση. Εντάξει, αυτό. Μετά έχει το TV Audio Swap, που είναι αυτό που σου είπα, ότι μπορείς να κάνεις add το TV σου, να το συνδέσεις με την ηχόμπαρα και κατευθείαν να κάνεις swap τον ήχο από την ηχόμπαρα στα ακουστικά σου. Μετά έχει hardware control, αν θες να ενεργοποιήσεις το active noise cancellation ή το aware mode κτλ. Cyanamber, software update κτλ. Μια πάρα πολύ καλή, θεωρώ, εφαρμογή, που σε βοηθάει να κάνεις stream και σου δίνει πάρα πολύ ωραίες δυνατότητες, ειδικά αν είσαι μπλεγμένος με το Sonos οικοσύστημα, τότε δεν ξεμπλέκεις ποτέ. Να σου πω εδώ, γιατί θα προλάβεις να μου πεις κάτι στα σχόλια, ναι, αλλά δεν είναι αυτό που έχουμε συνηθίσει από τη Sonos. Ναι, είναι ένα κλασικό Bluetooth ακουστικό, αλλά θεωρώ ότι αυτό έγινε εσκεμμένα για να έχει maximum battery life, το οποίο είναι έως τις 30 ώρες, είναι σκυλή του πολέμου σε αυτό το τομέα. Η μπαταρία του ξεπερνάει τα 1000 mAh, που είναι ικανό να παίζει συνέχεια με active noise cancellation ενεργοποιημένο ή με το aware mode έως 30 ώρες. Φορτίζοντας το 3 λεπτά, μπορεί να παίξει 3 ώρες. Από το 0% 3 λεπτά να παίξει 3 ώρες. Δεν κακό.
Επίσης, η πλήρης φόρτιση από το 0% έως το 100% αγγίζει τις 2 ώρες. Εμένα μου έκανε 1 ώρα και 47 λεπτά περίπου, 50 λεπτά. Και επιστρέφουμε στην απόδοση του ήχου με το lossless. Τι είναι το lossless? Απολαμβάνεις τον ήχο χωρίς απώλειες, αναπαράγοντας χωρίς συμπίεση μέσω Bluetooth σε σύνδεση με μια υποστηριζόμενη συσκευή με ήχο Qualcomm Snapdragon 8TX ή μέσω σύνδεσης USB-C. Επίσης, να σου πω εδώ ότι έχει το Wear Detection με ενσωματωμένους αισθητήρες που όταν το βγάζεις γίνεται παύση μουσική και όταν το βάζεις ξαναπαίζει. Πάρα πολύ απλά και εδώ. Και τώρα πάμε στο προκείμενο. Freak, θα μου πεις κάτω στα σχόλια. Αξίζουν τα 500 ευρώ για τη συγκεκριμένη συσκευή? Θα σου πω ναι, αξίζει. Ναι, θεωρώ ότι είναι άμεσο ανταγωνιστή στον AirPods Max γιατί το τρώει σε άνεση, βάρος, είναι πάρα πολύ ελαφρύ και συγκεκριμένα σήμερα στο γραφείο το φόρεσα περίπου για 4,5-5 ώρες. Εκτός ότι το Active Noise Cancellation μου έκοψε άπειρους θορύβους ενοχλητικούς και ομιλίες που δεν ήθελα να ακούω. Να, αυτά μεταξύ μας, Ναι, τίποτα. Τα κόψε όλα. Δεν υπάρχει πραγματικά. Θα σου πω το εξής. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός στο transparency mode του συγκεκριμένου ακουστικού. Είναι πρώτο. Έμεινα άφωνος. Το φόρεσα, έβαλα τα ακουστικά, άνοιξα το aware mode και ήμουν έτσι. Έμεινα. Όταν σου λέω έμεινα πραγματικά με την απόδοση του aware mode. Σου φέρνει τόσο καλά τους ήχους στο αυτί, ενώ το φοράς σε συνδυασμό το ότι είναι ελαφρύ. Δηλαδή δεν έχω ξανακούσει τέτοιο transparency mode ακόμα και σε AirPods Max. End, full, stop, τελεία, γεια σας. Active Noise Cancellation. Σε σχέση με τα AirPods Max, θα σου πω εδώ ότι είναι μεταξύ του AirPods Max και του Sony XM5. Αν τα λέμε όπως είναι τα πράγματα. Θεωρώ ότι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά το Active Noise Cancellation. Θεωρώ ότι για πρώτο headphone της Sonos είναι πάρα πολύ καλό εννοείται και η τιμή του δικαιολογεί αυτό το χαρακτηριστικό. Απόδοση ήχου. Πολύ καλή drivers, πολύ καλή απόδοση ήχου και θεωρώ ότι θα το ευχαριστηθείς ακόμα περισσότερο γιατί όλα τα καινούργια τηλέφωνα έχουν κόφτες σε συνδυασμό με το Bluetooth, με τα καινούργια πρωτόκολλα του Bluetooth. Όλα έχουν κόφτες για να μην πάθει πρόβλημα το αυτί μας κτλ. Αλλά αν το συνδέσεις σε Windows μηχάνημα ή Mac μηχάνημα, πραγματικά η ένταση πάει πιο πάνω και το απολαμβάνεις. Άρα ναι, άλλο ένα tick και εδώ για το sound quality και φυσικά περιμένουμε. Τι φες έτσι, οι πληροφορίες μου λένε ότι περιμένουμε και αναβαθμίσεις από Σεπτέμβριο-Οκτώβρη και θα δούμε και άλλα πολλά πραγματάκια στη συνέχεια. Είναι ο killer πολλών ανταγωνιστών του. Γι' αυτό βγήκε για να κοιτάξει στα ίσια το AirPods Max και όχι απλά το κοιτάει, το κατακεραυνώνει. Ακολουθείς φυσικά damkalidis.gr στο Instagram, όπως και εμένα και στο TikTok και στο Instagram και εδώ στο YouTube. Subscribe, like και comment κάτω για να συζητήσουμε και φυσικά φοράω το Ace μου και φεύγω. Μέχρι το επόμενο. Γεια και χαρά!